Υγεία, υγεία, υγεία ακούγεται συνέχεια παντού γύρω-γύρω γιατί είναι ημέρες ευχών. Την υγεία μας να έχουμε μακριά από νοσοκομεία γιατί δεν ξέρουμε γιατί μας ξημερώνει το επόμενο διάστημα. Αλλά θερίζουν οι γρήπες και θερίζουν ο COVID. Οι γρήπες. Βγήκε μόλις τώρα και η έκθεση του ΕΟΔΗ για αυτή την εβδομάδα. Μήνες είχα να νιώσω τέτοια αγωνία για την έκθεση. Δηλαδή, όχι, μη σου πω και χρόνια πια. Πολύ καιρό. Ευτυχώς ήταν αδιάφοροι. Ναι, ήταν εντελώς αδιάφοροι. Παρουσιάζει αύξηση στις νοσηλίες, αύξηση στις διασωληνώσεις. Σε σχέση τώρα με τις προηγούμενες εβδομάδες αύξηση. Είχαμε 57 απώλειες αυτή την εβδομάδα. Από αυτό φαίνεται στην έκθεση του ΕΟΔΗ μείωση σε σχέση με το μέσο όρο, τον εβδομαδιαίο μέσο όρο των προηγούμενων εβδομάδων. Υπάρχει αύξηση στο οικοφορτίο της γρήπης, υπάρχει αύξηση στο RSV, υπάρχει αύξηση. Υπάρχει αύξηση παντού. Υπάρχει αύξηση και φαίνεται παντού. Ότι είμαστε σε έναν ανωδικό κύκλο, έτσι, δηλαδή είμαστε μάλλον στο κομμάτι της ανόδου στον είμαστε, κύκλο. Από ό,τι μιλήσαμε για τους ειδικούς, περιμένουμε όπου να είναι την κορύφωση ουσιαστικά. Είναι αυτή η νέα μετάλλαξη, η οποία είναι υπερμεταδοτική, ήπια για, για τις μη ευπαθείς ομάδες. Κάποιες φορές όχι ήπια για τις ευπαθείς ομάδες, γι' αυτό συστήνουν εμβολιασμό, συστήνουν προσοχή, όχι συγχρονισμό, μάσκες. Ναι. Τη Δευτέρα ανοίγουν τα σχολεία και υπάρχει ανησυχία, αν και πάντα υπήρχε ανησυχία και πάντα αποδεικνύονταν ότι τελικά δεν γινόταν ο χαμός από τα σχολεία, αλλά όπως και να έχει υπάρχει μια ανησυχία. Αναμένεται τα επόμενα 24 ώρα, όπως ανακοίνωσε και η κυρία Αγαπηδάκη το πρωί σε συνέντευξή της, ότι θα υπάρξουν κάποια μέτρα από την πλευρά του ΕΟΔΗ σε συνεργασία με το Υπουργείο Υγείας και το Παιδείας. Να πούμε όμως ότι υπάρχουν κάποιες ελλείψεις. Γιατί το ρεπορτάζ μας βγάζει ότι υπάρχουν ελλείψεις πέρα από τα τεστ που συζητάγαμε και χθες, στα διπλά, στα μονά, στα στρεπ τεστ. Υπάρχουν, παραμένουν σημαντικές ελλείψεις, όπως μας είπαν φαρμακοποιοί, στα αντιβιωτικά τα παιδικά, στα εισπνεώμενα τα παιδικά, τα σιρόπια, όπως ήταν και πέρσι δηλαδή. Οπότε, και υπάρχουν και πάρα πολλοί φαρμακοποιοί που μιλούν για ελλείψεις του Ταμιφλού, το οποίο είναι το αντιγυϊκό της γρήπης. Μάλιστα. Για να δούμε τι μας περιμένει. Αντιγόνη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την ενημέρωση.